Μαλάκα με αυτόν τον καιρό μου θυμίζει τον Κώστα. Καθόμαστε. Εμένα μαλάκα. Ξενύχτια μαλάκα, Πού να πάει. Και ξέρεις Κώστα μαλάκα. και ξέρεις τι έμαθα. Τι έμαθα. Για πες. Πού χάθηκε αυτό. Εδώ και μια εβδομάδα τον ψάχνω. Αλλά εγώ έχω να τον δω 3 μήνες. 3 μήνες. Η αστυνομία τον ψάχνει. Γιατί στη Γερμανία δεν είναι Κωστάκι. Όχι. Αλήθεια. Πήγα και στην Ελπίδα. Και τι είπε. Ότι δεν έχει χαθεί και τέτοια και μάλλον τον απαγάγανε. Τον Αλήθεια απαγάγανε, λες τώρα. και ζητάνε λίτρα. Όχι ρε μαλάκα ρε φίλε. Και έχει αρχίσει να Φίλε, με λείπει ρε μου έχει μαλάκα. λείψει λιτινάρα μου. Εμένα, ρε φίλε. Έτσι ρε μαλάκα να ήταν εδώ ρε φίλε. Εδώ να ήταν ρε φίλε. Φίλοι μου. Κώστα. Κωστάκι. Αποστόλης. Μαλάκα εμφανίστηκε. Αλήθεια. Δεν ξέρω να φύγεις. Δεν μπορώ να κάτσω πολύ. Σε παρακαλώ. Ήρθε επειδή σας άκουσα. Παρακαλώ να σε δω. Δεν μπορώ να σου πω πολλά. Απλώς μη στεναχωρηθείς για μένα, είμαι καλά εκεί πέρα που είμαι. Φίλε μου Κώστα. Μαλάκα. Κωστάκι. Τι ήταν αυτό που έγινε τώρα. Μαλάκα τρομάζω. Το φως. Το φως μαλάκα. Το βλέπεις. Ξαφανίστηκε. Να το. Μαλάκα. Όχι ρε γαμώτο. Όχι ρε γαμώτο.